προλάβετε! Τρελές καλοκαιρινές προσφορές. Μόνο για λίγες μέρες. Δεν πουλάμε, χαρίζουμε! Τέτοια τιμή ποτέ και πουθενά! Η συσκευή peeling ποδιών από 23,99 ευρώ, τώρα μόνο 9 ευρώ και 99 λεπτά. Μην περιμένετε! Και τώρα η ηλεκτρική λίμα δική σας, μόνο 9 ευρώ και 99 λεπτά. Αποκτήστε την! Σκασμένες φτέρνες και πέλματα με σκληρίνσεις. Αν βαρεθήκατε να τρίβετε και να τρίβετε, ήρθε η ώρα να αποκτήσετε τη συσκευή peeling ποδιών για απαλά γυαλιστερά πέλματα. Για να κυκλοφορείτε με πέδιλα και να αποσπάτε βλέμματα θαυμασμού. Αυτή η συσκευή peeling ποδιών είναι αυτό που πάντα έψαχνα. Τέλος το τρίψιμο, τέλος τα κλειστά παπούτσια. Ελαφρόπετρα και λίμα δεν τα χρειάζομαι πια. Τώρα πατάω μόνο ένα κουμπί. Και τώρα η ηλεκτρική λίμα δική σας, μόνο 9 ευρώ και 99 λεπτά. Αποκτήστε την! Η συσκευή peeling ποδιών κάνει όλη τη δουλειά για σας. Εσείς πατάτε μόνο ένα κουμπί. Η γκρι περιστρεφόμενη κεφαλή απομακρύνει το σκληρό και σκασμένο δέρμα με τα νεκρά κύτταρα. Κάνει μαλακές τις στέρνες και όλα τα προβληματικά σημεία στο πέλμα. Η μπλε περιστρεφόμενη κεφαλή είναι η κεφαλή λίανσης που γυαλίζει το δέρμα, αφήνοντας το απαλό και λαμπερό. Περάστε απαλά τη συσκευή στα πέλματά σας, επιμένοντας τις φτέρνες και τις περιοχές με σκασίματα και σκληρίνσεις. Θα αισθανθείτε τόσο όμορφα και θα λατρέψετε το αποτέλεσμα. Πόδια που θα θέλατε να τα δείχνετε συνέχεια. Απαλά και σεξι μέσα σε ψιλοτάκουνα πέδιλα. Κοιτάξτε πριν και μετά. Και τώρα η ηλεκτρική λίμα δική σας, μόνο 9 ευρώ και 99 λεπτά. Αποκτήστε την! Η συσκευή peeling ποδιών είναι μια ηλεκτρική λίμα που οι κεφαλές της έχουν ειδική επίστρωση ώστε να αφαιρούν τα σκληρά σημεία χωρίς να τραυματίζουν το δέρμα. Η γκρι κεφαλή αφαιρεί τα σκληρά σημεία, η μπλε λιένει και κάνει απαλό το δέρμα. Η συσκευή peeling ποδιών για απαλά πέλματα και λίες φτέρνες θα γίνει δικιά σας από 23,99 ευρώ, τώρα μόνο 9 ευρώ και 99 λεπτά. Και τώρα η ηλεκτρική λίμα δική σας, μόνο 9 ευρώ και 99 λεπτά. Αποκτήστε την! Δεν χρειάζομαι ποτέ παιδικιουρίστα. Τα πέλματά μου είναι πάντα απαλά σαν του μωρού. Με τη συσκευή peeling ποδιών. Τα όμορφα πόδια δεν θέλουν πλέον κόπο και έξοδα. Θέλουν τη συσκευή peeling ποδιών. Θα τη χρησιμοποιήσετε σε όλο το πέλμα, αλλά και στα δάχτυλα. Θα τη χρησιμοποιήσετε και στα χέρια σας. Και βέβαια δεν είναι μόνο για γυναίκες, αλλά και για άντρες. Για πεντικιούρ, ούτε λόγος. Γιατί όμως να έχω τα πόδια μου περιποιητά? Τα φροντίζω στο μπάνιο μου με τη συσκευή αυτή. Και τώρα η ηλεκτρική λίμα δική σας, μόνο 9 ευρώ και 99 λεπτά. Αποκτήστε την! Τελειώσατε! Πλύνετε τη συσκευή για να την καθαρίσετε. Είναι αδιάβροχη. Η συσκευασία περιλαμβάνει τη συσκευή, βουρτσάκι καθαρισμού, την γκρι απολέμψης και την μπλε κεφαλή λίανσης. Διατίθενται και ανταλλακτικές κεφαλές. Δεν πουλάμε, χαρίζουμε! Τέτοια τιμή ποτέ και πουθενά! Τρελές καλοκαιρινές προσφορές. Η συσκευή peeling ποδιών για απαλά πέλματα και λίες φτέρνες θα γίνει δικιά σας από 23,99 ευρώ, τώρα μόνο 9 ευρώ και 99 λεπτά. Δωρεάν έξοδα αποστολής. Τηλεφωνήστε τώρα. 2310 65 65 65. Για πληροφορίες μπείτε στο www.diamantstore.gr.